και συλλαμβάνει ένα νεαρό. Όσο περνάει η ώρα, η κατάσταση βγαίνει εκτός ελέγχου. Οπαδοί του ΠΑΟΚ αλλά και 60 κουκουλοφόροι που παρίσφρησαν ανάμεσά τους κινούν οδοφράγματα και βάζουν φωτιές στην οδό Αγγελάκη. Οι αστυνομικές δυνάμεις απαντούν με ρήψεις χημικών. Στόχος των θερμόαιμων οπαδών έγινε και ο Πάνος Σόμπολος με το τηλεοπτικό συνεργείο του Μέγκα. Μια μισή ώρα μετά την αρχή των επεισοδίων, κατά την αποχώρησή τους, οι διαδηλωτές έσπασαν και λαιλάτισαν καταστήματα και τράπεζες. Σε αυτό εδώ το σημείο που βρισκόμαστε είναι ένα από τα υποκαταστήματα του Ταχυδρομικού Ταμιευτηρίου. Όπως βλέπετε και εσείς, ακόμη από την πόρτα βγαίνουν καπνοί, καθώς οι διαδηλωτές, αφού έσπασαν τα τζάμια, πέταξαν μέσα βόμβες μολόντοφ, επιχειρώντας να βάλουν φωτιά. Η αστυνομία προσήγαγε 26 άτομα για συμμετοχή στα επεισόδια. Οι φίλαθλοι του ΠΑΟΚ βγήκαν στους δρόμους ζητώντας πολιτική παρέμβαση για να λυθεί το αδιέξοδο στο οποίο έχει περιέλθει το σωματείο. Να έχουμε μια εικόνα συνολική της κατάστασης στον ΠΑΟΚ και βέβαια να απομακρυνθεί η νυν διοίκηση με επικεφαλής τον μεγαλομέτωχο, ο οποίος πλέον δεν εκφράζει τίποτε στην οικογένεια του ΠΑΟΚ. Ο κυβερνητικός εκπρόσωπος αλλά και ο Υπουργός Δημόσιας Τάξης κατά την έξοδό τους από το Βελίδιο μίλησαν για τα επεισόδια και τα μέτρα που είχαν ληφθεί. Λένε δηλαδή ότι ουσιαστικά δεν υπήρχε σχέδιο αντιμετώπισης. Όχι, υπήρχε καλό σχέδιο, θα τα δω όλα. Οι πολίτες δικαιούνται να διαδηλώνουν ελεύθερα. Η κυβέρνηση, στο πλαίσιο της δημοκρατίας στην οποία ζούμε, του συντάγματος στο οποίο ζούμε, δέχεται βεβαίως αυτή τη δημοκρατία.